Έλα ρίξτε, άντε, έλα. Ψόφιο είναι ψηλό, θα τον δαγκώσει τώρα, δεν σκουθεί. Έχει πάρει σκάγια από τα άλλα, την πρώτη θεκιά. Ο χέρι στον ήλιο δεν του βάει απέναντί του. Πρώτο μάτι. Να το ψόφιο, ψόφιο, δεν σε πω, άστο, τι περάει, άστο, εσύ μου γίνει. Άστο, μπράβο τα αγόρια. Μπράβο τα αγόρια. Κάλος έκανε. Εσύ το πήγε δεν έχει αίματα, βλέπεις τα μάτια μου και δεν βλέπω. Και όμως κύριε το βρήκε. Μετά από 20 λεπτά ψάξιμο. Μπράβο τα αγόρια. Το άμα δεν είναι αλήθεια, είναι μεγάλο ψέμα. Άιδε.